Εγώ ξεκίνησα τη σειρά όταν ήμουν 9 χρονών. Τετάρτη δημοτικού. Θες να ασχοληθείς με την ηθοποιία όταν μεγαλώσεις? Δεν είναι απαραίτητα ο στόχος μου. Θα είμαι ειλικρινής σε αυτό το podcast, Ναι. εντάξει. Το αγόρι σου ζηλεύει? Ξέρεις τι. Και βλέπω ένα τσούρμο από παιδάκια να έρχονται και να μου ζάνε φωτογραφίες, ξέρω εγώ, όλα αυτά να μου μιλάνε. Και εγώ ήμουν έτσι. Και ξαφνικά βλέπω τη Βάσο να αρχίζει να κρίζει και να. Και μου ήρθε και εμένα εκείνη την ώρα να κλάψω. Δηλαδή, φαντάσου. Ήταν όντως ακραίο. Βάση μασκαράκι. Τα social media σε φλερτάρουν ή όχι? Έχω πάει σε δίωξη. Τι? 13-14 χρονών. Μου στέλνει το συγκεκριμένο άτομο που δεν θα έπρεπε να στέλνει. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Ορφέας Talks παρέα με την Ηλιάνα Γαλάνη. Γεια σας. Γαλάνη, Ναι, σωστά, Γαλάνη. Ηλιάνα Γαλάνη. Η Ηλιάνα είναι και στη σειρά, είσαι η χαρά. Ναι. Είσαι η Σωστά. χαρά στο σόι σου και είσαι και εκεί πιο μικρή από τη Βάσια. Ναι, η Βάσια ως άντρα είναι νομίζω 20 χρονών. Είναι δεύτερο έτος, κάπου εκεί, άμα δεν κάνω λάθος. Και εγώ είμαι 18, έχω μόλις μπει στη σχολή. Οπότε έχουμε 1-2 χρόνια διαφορά. Κατευθείαν πάμε στο πιστό. Πες μου, θα συζητήσουμε πάντα τώρα εδώ για τη ζωή σου, πώς μεγάλωσες κτλ. Και ό,τι σου έρχεται, το λες. Προτού όμως τα πούμε αυτά, να πούμε στον κόσμο να κάνει ένα subscribe. Κάντε μια εγγραφή, ρε παιδιά. Δωρεάν είναι. Ξέρετε τι δουλειά ρίχνει το παιδί, μου τα εξηγούσε τώρα. Δηλαδή. Μια εγγραφή, δηλαδή για το Θεό. Καλά το πάει. Το πάει καλά. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι είδα ότι έχεις και 130.000 subscribers στο YouTube και εγώ έχω μόνο 15. Πάμε να φτάσουμε 20 τουλάχιστον με αυτό το βίντεο. Να κάνουμε μια εγγραφή, να φτάσουμε 20. Πήγαινε λίγοι από εμένα στην Ορφέα να του δώσουμε support. Ναι. Όσοι είστε στο χώρο της τηλεόρασης και είστε ηθοποιοί, ειδικά οι πιο μικροί, όπως είσαι εσύ που είσαι 19 χρονών, δεν έχετε προλάβει να εκθέσετε εντός εισαγωγικών την προσωπική σας ζωή. Ναι. Γιατί δεν έχεις δώσει πολλές συνεντεύξεις, δεν έχεις Ναι. πάρα πολλά πράγματα. Και πόσο μάλλον σε συγκεκριμένη περίπτωση που υπήρξε μια τεράστια παύση στο σόι σου, 6 χρόνια. Ναι. Θέλω να μου πεις αρχικά πώς ένιωθες τότε και πώς νιώθεις τώρα. Με κάτι συγκεκριμένο ή γενικότερα? Με το συγκεκριμένο γεγονός ότι παίζεις αυτή την. Δηλαδή, καταλάβαινες λιγότερα, φαντάζομαι, και τώρα καταλαβαίνεις περισσότερα. Ναι, αυτό έτσι θα ξεκίναγα. Θα σου έλεγα ότι γενικά όλο το mindset είναι πάρα πολύ διαφορετικό. Εγώ ξεκίνησα τη σειρά όταν ήμουν 9 χρονών. Τετάρτη δημοτικού. Πλέον είμαι 19. Οπότε έχουν περάσει συνολικά 10 χρόνια. Και έχω περάσει γενικά από παιδί στην εφηβεία, στην ηλικίωση. Οπότε καταλαβαίνεις ότι όλες αυτές οι τρεις φάσεις έχουν και διαφορετικά mindset, διαφορετικά συναισθήματα, με τον τρόπο με τον οποίο παρατηρείς τα πράγματα. Οπότε όταν ξεκίνησα ως παιδί, δεν είχα το μυαλό να καταλάβω ότι εγώ τώρα παίζω σε μια σειρά, με βλέπει κόσμος, θα καθοριστώ κάπως από αυτό, σε πολλά εισαγωγικά καθοριστώ. Οπότε το έβλεπα πολύ ως κάτι σαν χόμπι, για την πλάκα μου, για όλα αυτά. Μετά όσο πέρναγαν τα χρόνια καταλάβαινα ότι όντως τώρα εγώ έχω αρχίσει να γίνομαι λίγο πιο γνωστή στο ευρύτερο κοινό. Πώς το αντιλαμβανόσουν αυτό από τον κόσμο που σε αναγνώριζαν πάρα πολύ στο σχολείο? Φαντάζομαι ο κύκλος ήταν το σχολείο, έτσι. Ναι, αλλά σχολείο. Φαντάσου δεν ήταν τα άτομα που θα μου λέγανε «Α, εσύ είσαι αυτή», γιατί ήμουν δημοτικό, οπότε με ήξεραν οι περισσότεροι στο δημοτικό. Μετά γυμνάσιο πάλι δεν είχα πολύ αυτό το πράγμα. Γιατί δεν ήταν ο κόσμος που το παρακολουθούσε. Μπορεί αυτό. Δεν ήταν το ηλικιακό κοινό, ίσως. Ναι, μπορεί και εγώ να μην έβλεπα τόσο το αν ο άλλος θα με παρατηρήσει, γιατί πάντα ήμουν λίγο ντροπαλή σε αυτό το κομμάτι. Πού κατάλαβες ότι υπήρχε κάποια στιγμή στη ζωή σου που κατάλαβες, που λες, «Ωπα ρε φίλε, κάτσε τώρα»? Είναι μια πολύ συγκεκριμένη στιγμή. Για πες. Είχα πάει εκδρομή με το σχολείο, δημοτικό πάλι, στο θέατρο. Ναι. Και καθόμουν εγώ στην καρέκλα μου και είχα βγει, θυμάμαι, έξω να πάρω κάτι, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τι. Και πάω και κάθομαι και βλέπω ένα τσούρμο από παιδάκια να έρχονται και να μου ζάνε φωτογραφίες, ξέρω εγώ, όλα αυτά να μου μιλάνε. Και εγώ ήμουν έτσι. Ήμουν σε φάση, ωραίο, αλλά τι συνέβη? Δηλαδή, κατάλαβες, ήταν λίγο περίεργο το πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Γιατί και εγώ είχα πει στον εαυτό μου και μου είχαν μάθει οι γονείς μου ότι ξέρεις τι, κάνεις αυτό που κάνεις, αλλά μην καβαλήσεις και το καλά. Ναι, τέλειο, ταπεινό. Αυτό είναι πολύ όμορφο που σου έμαθαν. Γι' αυτό μετά, όσο βγάζεις φωτογραφίες στον δρόμο που σου μιλάνε το ένα το άλλο, καταλαβαίνεις ότι ναι, τώρα αρχίζω και. Σου αρέσει αυτό? Ναι. Μου αρέσει, δεν είναι ότι δεν μου αρέσει. Και μου αρέσει και η προσοχή και το κίνητρο που θα μου δώσει ο κόσμος και η αγάπη και η υποστήριξη, τα καλά λόγια. Αλλά σίγουρα θέλει και παραπάνω προσοχή όταν θα είσαι έξω
γιατί ξέρεις ότι μπορεί να σε δει οποιαδήποτε στιγμή. Καλά, δεν κάνεις και κάτι τρελό. Ναι, Αλλά. αλλά. Να σου πω ότι να πας για ένα καφέ, κατάλαβες. Ναι, θα πας για ένα καφέ, αυτό, οκ, αλλά. Αλλά σίγουρα μετά από ένα σημείο, ειδικά και οι μεγάλοι ηθοποιοί, δεν έχουν. Ναι. Και οι star του Hollywood, ας πούμε, ένας τραγουδιστής στην Ελλάδα ή ένας star του Hollywood στην Αμερική, Ναι, δεν μπορούν να έχουν τόσο εύκολα προσωπική ζωή. ακριβώς. Δηλαδή, μιλάω εγώ που είμαι η Ηλιάνα, δεν είμαι. Καταλαβαίνω τι λες. Είναι σε μικρότερη κλίμακα από έναν πιο μεγάλο ηθοποιό που έχει φτάσει στα 50, στα 60 και ακόμα μικρότερη κλίμακα από ένα star του Hollywood, παράδειγμα. Ναι. Αλλά αντιλαμβάνομαι τι λες και ότι ακόμα είναι στο στάδιο της χαράς και της απόλαυσης αυτό που δέχεσαι. Ναι, σίγουρα. Αλλά κάποια στιγμή, εγώ στο εύχομαι να πάει στην κλίμακα αυτή της φυλάκης, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι, γιατί να σε φυλακίζει ότι να έχεις ορδές κόσμου, ξέρω εγώ, να θέλουν να βγάλουν φωτογραφίες μαζί σου. Πώς κύλησε ο χρόνος αυτά τα 6 χρόνια που ήσουν εκτός? Τι έκανες? Μεγάλωσες, συνηλικιώθηκες, ναι. Ωραία. Έκανες κάποιο άθλημα? Άθλημα δεν έκανα. Βασικά. Άκου. Για πες. Πέρασα από πολλά πράγματα. Πολλές δραστηριότητες εξωσχολικές. Χορό έκανα. Πολύ. Ωραία. Παραδοσιακούς ή? Τα πάντα. Ωραία. Παραδοσιακούς. Hip hop σε βλέπω. Hip hop. έκανες. Ναι. Μοντέρνο. Λάτιν έκανα κάποια στιγμή. Σύγχρονο. Δεν σε κέντρισε τίποτα πολύ να το συνεχίσεις? Με έχει κεντρήσει το commercial αυτή τη στιγμή. Okay. Δηλαδή, αν έκανα κάτι, θα έκανα commercial. Δεν το έχω κάνει ακόμα, παρόλο που θέλω. Έκανα ενόργανη, ρυθμική. Α, ωραίο. Έκανες λίγο απ' όλα. Στίβο. Έψαχνες. Τέκβοντο. Τα έκανα όλα. Ναι. Το καλό είναι ότι ήσουν αθλητική όμως. Ήμουν. Ναι. Λόγω του ότι η σειρά σταμάτησε όταν ήμουν Δευτέρα γυμνασίου με Τρίτη γυμνασίου. Μετά, όσο μπαίνεις στο Λύκειο και έχεις φροντιστήρια, διάβασμα, το ένα το άλλο, καταλαβαίνεις ότι δεν μπορείς να κάνεις όσα έκανες με πριν. Διάβαζα. Η αλήθεια είναι ότι διάβαζα. Ήμουνα καλή μαθήτρια. Δεν ήμουνα η top, ούτε πολύ κακή. Ήμουνα μέτριο προς καλό. Οπότε μετά, όταν σταμάτησε η σειρά, κατάλαβα ότι θέλω να αφήσω λίγο χώρο και λίγο χρόνο στον εαυτό μου. Να εξερευνηθώ κι εγώ λίγο, Ηλιάνα κτλ. Οπότε δεν έκανα κάτι άλλο παράλληλα. Ήμουνα μόνο σχολείο και φροντιστήριο. Που εντωμεταξύ, εγώ τη σειρά πριν αρχίσω να είμαι μέσα, δεν την ήξερα. Ήταν ένας χρόνος που δεν ήσασταν μέσα. Ναι. Και άλλαξε κατευθείαν. Ναι, αυτό που μου είχε πει και η Βάσια. Δεν την έβλεπες. Εντάξει, και μικρούλα, ήσουν 8 χρονών, πόσο ήσουν? Ναι, ήμουν 8 και εντάξει, δεν ήμουν πολύ μέσα στη φάση να βλέπω σειρές, να σου πω την αλήθεια. Οπότε δεν την ήξερα. Τότε είσαι το 2006. Ναι. Πώς μεγάλωσες όμως σαν ένα παιδί του 2006? Γιατί εγώ, σαν ένα παιδί του 2000 που είμαι, μεγάλωσα και στην ηλικία σου και στα 12-13 έβλεπα, ρε παιδί μου, σειρές. Δηλαδή, σειρές δεν έβλεπα. Έβλεπα με Κωνσταντίνου και Ελένης. Εγώ δεν έβλεπα. Έχεις πει ότι είναι και η χειρότερη σου τέτοια, Ναι. Εντάξει. Δεν έβλεπα. Γι' αυτό δεν μου αρέσει, δεν έβλεπα. Δεν σου αρέσει, ναι, γιατί δεν έβλεπες, αλλά είσαι και ένα παιδί που δεν μεγάλωσες με αυτό, κατάλαβες. Ναι, είναι και παλιά σειρά. Δηλαδή, εγώ έβλεπα τα κλασικά τα 50-50, 10 λεπτά κήρυγμα, ευτυχισμένοι μαζί. Καλά, το 10 λεπτά κήρυγμα πρέπει να είναι τη ίδια με το Κωνσταντίνο και Ελένης. Πόσο είναι, ρε παιδιά, αυτό? Δεν ξέρω, είναι πολύ, αλλά εγώ το έβλεπα. Πολύ παλιό είναι. Ναι. Βασιλιάδες έβλεπα. Τέλειο, κι εγώ. Ξέρεις το άλλο, πώς λεγόταν αυτό που ήταν σε ένα σπίτι? Οι συμμαθητές! Δεν το έβλεπα. Μόνο αυτό έβλεπα. Δεν έχω δει άλλη σειρά στη ζωή μου ποτέ. Μόνο τους συμμαθητές έχω δει. Οκ, δεν το έβλεπα. Ωραία, καλά πέφτω. Ενώ σειρά, εντάξει, Κωνσταντίνου και Ελένης και καφέ της χαράς, ας πούμε. Δεν έβλεπα. Δεν έβλεπες καφέ της χαράς. Δεν σου άρεσε αυτό το μοτίβο, μάλλον, Ναι, πολύ πιθανό. Ναι. Κύριε Χαριρώμα, καλησπέρα. Ούψ. Θέλω να σου ρωτήσω πώς είναι μία μέρα σου τώρα. Η καθημερινότητά σου πώς είναι, τι κάνεις? Λοιπόν, δεν κάνω πολλά πράγματα. Πω, καλά. Ό,τι να είναι, θα με πούνε βαρετή. Όχι, ρε. Εντάξει, ας πούμε λίγα ψέματα. Είσαι 19 χρονών. Πρέπει να έχεις. Αξίζει. Θα σου πω πολλά πράγματα. Κάτσουμε μετά, θα πούμε και μαλακίες. Οκ, top. Λοιπόν, ακούστε. Μια καθημερινή μέρα. Ναι. Εκτός των γυρισμάτων ή με γύρισμα? Θέλω να μου πεις μια καθημερινή μέρα γεμάτη, ας πούμε. Να έχει και γύρισμα μέσα. Μία με γύρισμα θα ξεκινήσει γύρω στις 7 η ώρα το πρωί. Ναι. Γιατί ανάλογα βέβαια τι ώρα θα πάω. Αλλά επειδή τελευταία είναι πρωινά, κυρίως και ακόμα μακριά, ξεκινάω από νωρίς. Πάω γύρισμα και τα λοιπά, περιμένω όλα καλά. Έχει μία μικρή αναμονή λόγω του ότι οι σκηνές θα πάνε έτσι όπως θα κυλήσουν εκείνη την ημέρα. Θα γυρίσω στο σπίτι με τα μέσα, το οποίο μου τρώει άλλη μια μισή ώρα. Α, δεν οδηγάς? Όχι. Εντάξει, 19, δεν είναι και κάτι. Ναι, αλλά τώρα μου είναι πολύ πληγή αυτό. Θέλω πάρα πολύ να βγάλω δίπλωμα. Γι' αυτό. Θα βγάλεις, ρε. Θα βγάλω, Μη αλλά βιάζεσαι. θέλω πάρα πολύ να το κάνω. Ναι, είναι ωραίο και το. Ναι, ωραία. Πας. Γυρίσαμε. Γυρίσαμε σπίτι. Τι ώρα γυρίσαμε? Βέβαια, έλαντε, γιατί και αυτό δεν το ξέρουμε.
Θα γυρίσουμε, τι ώρα θα γυρίσουμε? Μπορεί να γυρίσουμε και 4, μπορεί να γυρίσουμε και 7. Οπότε τελείωσε η μέρα, παιδιά. Αυτή ήταν η μέρα τη. Όχι, μισό. Κάποιες φορές θα σου πω. Ναι. Γενικά, θα πάμε σε ένα άλλο θέμα το οποίο συνδέεται με την ερώτηση που μου Πες έκανες. το. Εγώ από πέρυσι έχω προσπαθήσει να μπω λίγο στη φάση του γυμναστηρίου. Μπράβο. Ωραία. Το έχω. Στην προσπάθεια είσαι. Ναι, το έχω σταματήσει πολλές φορές. Ναι, είναι ένα άλλο θέμα. Θα το εξερευνήσουμε. Γιατί πιστεύεις ότι σημαίνει αυτό? Γιατί, έλαντε, μου βάζεις και σε μια δύσκολη θέση τώρα. Λοιπόν, βασικά θα πω. Θα είμαι ειλικρινής σε αυτό το podcast, Ναι. εντάξει. Είμαι ένα άτομο το οποίο, εάν δεν μου δώσεις κίνητρο ή αν κάτι δεν πάει καλά και το παρατηρήσω, δεν θα πάω να το κάνω. Δηλαδή, εγώ ξεκίνησα γυμναστήριο με το σκεπτικό ότι, θέλω μια αλλαγή πάνω μου. Ωραία. Είναι μια λύση. Θέλω λίγο να κινητοποιηθώ. Ωραία. Δεύτερη λύση, πάμε γυμναστήριο. Έλα όμως που εγώ άρχισα να πηγαίνω. Και μετά έβρισκα συνέχεια δικαιολογίες του τύπου ναι, αλλά βαριέμαι τώρα. Ναι, αλλά κάθομαι στο κρεβάτι μου. Ναι, αλλά κάνει κρύο έξω. Εντάξει, είναι πολύ ειλικρινές και ωραίο που το λες. Ναι, αλλά μετά παρατηρείς και εσύ τον εαυτό σου ότι ρε φίλε, θα βρίσκεις συνέχεια κάτι και θα λες και Ο πρώτος τρόπος να ξεφύγεις από ένα πρόβλημα είναι η παραδοχή αυτού, να ξέρεις να παραδεχτείς τον εαυτό σου. Γιατί περισσότεροι πέρα από το γεγονός ότι λέμε ψέματα στους γύρω μας, γιατί όλοι είμαστε χαζοί, λέμε και στον εαυτό μας. Δηλαδή, έχω πετύχει ανθρώπους στη ζωή μου που δεν λένε ψέματα μόνο. Μπορεί να με ρωτήσει κάτι και να σου πω ψέματα, και αυτό το ψέμα που σου έχω πει να είναι ψέμα, να το ξέρω, αλλά να έχω πει στον εαυτό μου την αλήθεια. Ναι. Οπότε είναι πολύ καλό να ξέρεις τι κάνεις λάθος, που είναι σχετικό το λάθος. Λάθος για σένα, για τη δική σου ιδιοσυγκρασία και τα δικά σου θέλω, και να πορεύεσαι με αυτά και να προχωράς με αυτά. Και να πεις ότι δεν μου αρέσει που το κάνω αυτό. Οπότε αυτό να ξέρεις ότι δουλεύεται με αλφαγιώτα και οριμάζει στο μυαλό σου μέσα όσο μεγαλώνεις. Γιατί και εγώ, για να καταφέρω να κάνω κάποια πράγματα, δουλεύουν και οριμάζουν στο μυαλό μου πολύ καιρό. Ναι. Αλλά μην βιάζεσαι. Να ξέρεις, είσαι πολύ χαρούμενο παιδί. Είσαι πολύ μικρή. Έχεις πολύ χρόνο, φίλε. Πολύ χρόνο. Το καταλαβαίνω. Στα λέω εγώ με 40 χρονών. Πόσο? 25. Εντάξει. Ξέρεις τι, θα σου πω. Είμαι σε μια φάση τώρα που μάλλον είναι της ηλικίας μου. Που νιώθω ότι πρέπει να τρέξω τώρα πολλά πράγματα. Λες και τώρα εγώ θα αρχίσω και θα χτίσω όλο μου το χαρακτήρα. Εγώ είμαι της άποψης ότι να κάνεις οποιαδήποτε στιγμή στη ζωή σου θέλεις, να κάνεις αυτό που θες. Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι κάτι είναι μαλακία και γουστάς να το κάνεις, κάντο. Παράδειγμα, σου δίνω παράδειγμα τώρα, άκου να δεις τώρα γιατί είμαι τρελός. Λοιπόν, είναι μια φίλη σου. Ναι. Και έχει ερωτευτεί το λάθος τύπο. Ναι. Και το ξέρεις εσύ ότι αυτός δεν κάνει, το βλέπεις. Ναι. Εκεί είναι τρελά ερωτευμένη. Ναι. Αν της πεις, άστον, θα τον αφήσει? Όχι. Όχι. Αν πληγωθεί μία, θα τον αφήσει? Όχι. 2. Όχι. 15-20 και βαρεθεί, θα τον αφήσει. Ναι. Δηλαδή και στις 15 φορές περίπου αρχίζει και Ναι. λες μαλάκα, εντάξει. Οπότε κάπως έτσι λειτουργεί και η ζωή, πιστεύω. Ναι. Πολύ πιθανό. Καλά παραδείγματα δίνει. Ωραίο, μου Χαρά άρεσε. είμαι. Ναι, εύστοχο. Έχεις να μου πεις τίποτα άλλο γι' αυτό? Για τη μέρα μου, ναι. Λοιπόν, εντάξει. Θα σου πω, άμα πάω γυμναστήριο, θα πάω γυμναστήριο. Το βράδυ θα πας μετά την τέτοιο. Και αυτό είναι δύσκολο, να ξέρεις. Το ξέρω. Μετά τη δουλειά θα πάω, γιατί και ένα άλλο θέμα που έχω, εγώ άμα πάω γυμναστήριο, θέλω να είμαι ήδη έξω, έτσι ώστε να έχω στο μυαλό μου ότι έχω βγει έξω, οπότε είναι ευκαιρία να πάω. Να μην βγω από το σπίτι και να πάρω λεωφορείο και να πάω. Γιατί και στο γυμναστήριο πηγαίνεις με λεωφορείο. Ναι. Εντάξει, χρησιμοποιείς πολύ τα μέσα ακόμα. Να ξέρεις ότι όταν θα πάρεις το πρώτο σου αυτοκίνητο θα έχεις έναν ενθουσιασμό και θα κινείσαι πάρα πολύ. Να ξέρεις. Ναι, όχι, το πιστεύω αυτό. Είναι achievement, ρε παιδί μου, είναι ωραίο. Ξέρεις να οδηγάς το δικό σου όχημα, γουστάρεις πολύ να κινείσαι. Αλλά μην αγχώνεσαι, έχεις πολλή ενέργεια. Μην αγχώνεσαι ότι δεν κάνεις πράγματα. Εγώ θεωρώ πως. Εγώ αυτό πιστεύω. Ότι δεν κάνεις. Ψυχοθεραπεία σήμερα. Ναι. Εγώ σε βλέπω, έχεις πάρα πολλή ενέργεια. Δεν θεωρώ πως είσαι άτομο που δεν κάνει πράγματα. Έχω πιει καφέ. Τι λέει. Τι σπουδάζεις? Όχι. Δεν σπουδάζεις. Όχι. Δεν έχεις δώσει πανελλήνιες. Έχω δώσει. Και. Δεν πέρασα. Τι ήθελες να περάσεις? Θεατρικών σπουδών έλεγα να πάω να περάσω. Δεν έτυχε. Δεν πέτυχε. It's okay, συνεχίζουμε. Και έκανα ένα χρόνο gap. Και λέω, ωραία, αφού δεν πέρασα πανελλήνιες και έχω καταλάβει ότι δεν θα ξαναδώσω, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε καν, θα πάω σε μια ιδιωτική ή σε ένα ΙΕΚ. Και λέω, ωραία, αυτό το χρόνο θα πάω να δουλέψω για να βγάλω τα χρήματά μου και να μπορέσω να βοηθήσω κάπως για την ιδιωτική. Δούλευα σέρβις για ένα χρόνο περίπου. Και τώρα άρχισε πάλι η σειρά φέτος. Και τώρα άρχισε η σειρά, οπότε λες μπορώ να το. Κάπως, ναι, θα τα καταφέρω, πιστεύω. Ναι. Κάπως. Θα δείξει. Σέρβις, πώς φάνηκε? Όχι. Δύσκολο, ναι, ήταν δύσκολο. Αλλά πιστεύω ότι μετράει πάρα πολύ το κλίμα, η ομάδα που θα συνεργάζεσαι μαζί και το μαγαζί που θα είσαι. Στο πρώτο μαγαζί που πήγα,
έτσι και το δει κάποιος. Sorry. Δεν σε νοιάζει. Μην πεις το όνομα. Δεν Δεν θα χρειάζεται το πω, να ναι, πούμε δεν το εννοείται. όνομα. Αλλά πες την αλήθεια σου, ρε φίλε. Ρε, απλά κατάλαβα ότι υπάρχουν πολύ διαφορετικοί άνθρωποι εκεί έξω. Είτε είναι, ξέρω εγώ, συνεργάτες σου, είτε άνθρωποι που θα τους σερβίρεις. Αυτό άλλο κομμάτι. Γενικά όμως είμαι ένα άτομο το οποίο και από το σχολείο εκνευριζόμουν πολύ εύκολα. Στους ανθρώπους που σερβίρα είμαι πολύ καλύτερη από αυτό που είχα στο μυαλό μου για αυτούς που ήταν ανώτεροι μου. Ναι. Γιατί όσοι είναι ανώτεροι σου πιστεύουν ότι όντως έχουν κάποια αρχηγία πάνω από Ναι, σένα. όντως ισχύει. Και θα σου πω γιατί σημαίνει αυτό. Γιατί ο κόσμος διψάει για εξουσία. Ναι. Και όταν είσαι κάπου που θέλεις να αποδείξεις στους άλλους ότι είσαι υπεράνω για να ανεβάσεις μόνο σου τον εαυτό σου, προσπαθείς να τους πατήσεις κάτω. Και τι έκανες? Και εγώ έτσι όπως ήμουν ακόμα 18 χρονών, δεν τα έκλεισα, τα 19 τότε, ένιωθα λίγο, λες και προσπαθούν λίγο, πώς να το εξηγήσω. Δεν μου μίλαγαν απαραίτητα άσχημα, είχα όμως άσχημη συμπεριφορά. Ειρωνική συμπεριφορά. Ναι, αυτό συμβαίνει. Που εμένα... Και δεν μπορείς να πεις και κάτι γιατί δεν σε έβρισαν, δεν σε χτύπησαν να πεις ότι μου φέρθηκαν άσχημα. Εγώ απλά πιο σε υποτιμούσαν. Ναι, εγώ πιο πολύ δεν θα σου μιλήσω. Έχω μια δυσκολία στο να κάτσω να πατήσω το πόδι μου κάτω και να σου πω αυτό και αυτό, τέλος. Ναι. Θα το κάνω με άλλο τρόπο, είτε με το πώς θα σε κοιτάω κάθε φορά που μου λες καλημέρα, Ναι. είτε με το αν εκείνη την ώρα μου τη σπάσεις, θα έχω πολύ διαφορετικό ύφος απέναντί σου. Απλά κατάλαβα ότι μετράει πάρα πολύ το πώς θα είσαι κάθε μέρα με τους ανθρώπους που δουλεύεις για να είσαι και εσύ καλά στη δουλειά σου. Ναι, απλά είναι και διαφορετικό γιατί άμα οι άνθρωποι θα σε βλέπουν σαν λέει, το πιτσιρίκι τώρα 18 χρόνια, να το κάνουμε ό,τι θέλουμε, καταλαβες. Ναι, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση. Θα τυχώνουμε να κάνουμε τις δουλειές, γιατί δεν οι περισσότεροι έτσι δουλεύουν. Ναι. Και έτσι είναι και ο χώρος. Έτσι. Δηλαδή δεν μπορείς να ξεφύγεις. Για να επιβιώσεις τώρα τρως πολλά σκατά. Για να μπορείς να δουλέψεις εκεί πέρα. Και εγώ γι' αυτό έφυγα κατευθείαν. Στους 3 μήνες, 4 έφυγα. Θες να ασχοληθείς με την ηθοποιία όταν μεγαλώσεις? Δεν είναι απαραίτητα ο στόχος μου να ασχοληθώ με αυτό. Ναι. Εννοείται ότι δεν έχω βάλει καμία πόρτα. Δεν είναι, εννοείται, κάτι το οποίο μου έχει δώσει μεγάλα πατήματα στο να το κάνω, το να συμμετέχω στη σειρά. Απλά λόγω του ότι δεν θέλω να μένω σε ένα πράγμα συγκεκριμένο, θέλω να καλύπτω και άλλα πράγματα. Γι' αυτό και είχα ξεκινήσει τα social όσο ήμουν εκτός. Αυτό θα σου έλεγα. Το ξέρεις ότι με αυτό που έχεις τώρα, ας πούμε, δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι έχεις στα χέρια σου. Μάλλον δεν έχεις καταλάβει ακόμα. Μπορεί να μην το έχω καταλάβει. Δεν καταλαβαίνεις. Και εγώ, γιατί θα στα πω και μετά, αλλά το 30.000 likes σε κάθε φωτογραφία. 30.000 likes παίρνουν. Δηλαδή η Τούνη παίρνει 80.000. Ναι. 100. Εσύ παίρνεις 30, 35, 40. Πόσα παίρνεις, 45. Καλά, όχι τόσα. Όχι πάντα. Ναι, παιδί μου, μία κακή φωτογραφία σου θα πάει 20.000 όμως. Ναι. Εμένα μία κακή θα πάει 4. Αν πεις, εγώ είμαι και άντρας, οι γυναίκες είναι διαφορετικά. Αλλά οι γυναίκες πουλάνε πολύ. Να ξέρεις ότι είναι πιο καλέσθητο. Επειδή η γυναίκα είναι το όμορφο φύλο, πουλάει πιο πολύ στα social media. Τι να κάνουμε. Συμβαίνει αυτό. Ναι. Συμβαίνει πάντα, να ξέρεις. Αυτό συμβαίνει πάντα. Εντάξει. Ναι. Πολλοί μου έχουν πει γενικά ότι αυτό που έχω μπορώ να το εκμεταλλευτώ πάρα πολύ. Δεν φαντάζεσαι. Ναι. Έχεις πολύ απήχηση. Ρε παιδί μου, αυτή τη στιγμή δεν είναι ο λογαριασμός σου, είναι επειδή και όσο θα είσαι στην τηλεόραση, επειδή σε έχει αγαπήσει πάρα πολύ με τη βάση ο κόσμος και όλους από αυτούς. Γιατί οποιοσδήποτε από το show σου αυτή τη στιγμή είναι viral. Ναι. Καταλαβαίνεις τι συμβαίνει. Ναι. Εγώ μπορώ να το δω με ένα like σε μια φωτογραφία με νούμερα σε φωτογραφίες. Ναι. Ή από τα reel που ανεβάζετε κοινά. Που ανεβάζει ο Μελέτης. Ναι. Εγώ μπορώ να το δω από αυτά. Καταλαβες. Και ένα τέλμα να υπάρξει στην καριέρα σου σαν ηθοποιός και να μην θελήσεις να συνεχίσεις, μπορείς να ασχοληθείς κάλλιστα με τα social media, τα οποία θα σε βοηθήσουν, θα κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Και φαντάζομαι ήδη κάνεις, δεν κάνεις? Κάνω. Όχι πολλά. Το προσπαθώ. Όσο περισσότερο το δουλεύεις, να ξέρεις, τόσο περισσότερο θα κάνεις. Το ξέρω. Αλλά εντάξει, είμαι λίγο σε μια φάση που ξέρεις, είναι αυτό που σου είπα, ότι ξέρω ότι μπορώ να το κάνω, αλλά το πάω πολύ Μην το αργά. αφήσεις πολύ. Μην το αφήσεις πολύ. Μπορεί να είναι αργά κάποτε, γιατί τα social media είναι αρκετά εφήμερα. Όσο δεν κρατάς το κοινό σου, είναι αρκετά εφήμερα. Δηλαδή, αν δεν τους δίνεις, πάρτε, είμαι εδώ, κάνω αυτό. Εφόσον δεν τρέπεσαι κιόλας. Ντρέπεσαι? Ναι. Τι ντρέπεσαι? Ρε, εντάξει, πώς θα σου το εξηγήσω. Είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ εκτός του comfort zone μου το να ανεβάσω ένα άκυρο story. Δηλαδή, εγώ θα ανέβαζα πριν πολύ κοινά πράγματα. Φωτογραφίες selfie, φωτογραφίες από τοπία, φωτογραφίες με φίλους μου. Που αυτά, εντάξει, αν θες να χτίσεις ένα προφίλ,
θα πρέπει να ανεβάσεις και άλλα πράγματα από την Να βγεις και να μιλήσεις καθημερινότητά στην σου. κάμερα, τρέπεσαι. Ναι. Τι ναι, αφού κάνεις YouTube. Βλέπεις όμως ότι είναι κάποια κολλήματα που έχω στο κεφάλι μου. Ότι θα με δουν τώρα άτομα στα story. Αυτό που μου λες, Ρε το φίλε, πιστεύω. πίστεψέ το. Είναι αυτό που βιώνω στους 5.000 followers στο Instagram. Δεν το πιστεύω αυτό που μου λες. Αλλά το καταλαβαίνω, ξέρεις γιατί δεν το έχεις κάνει ποτέ και έχεις φτιάξει το κοινό από μια διαφορετική συνθήκη. Το πιστεύεις ότι ήμουν 13 χρονών, ανέβαζα 500 story τη μέρα να λέω άκυρα πράγματα Και τώρα ντρέπεσαι. Ρε, ξέρεις τι, είναι ότι είσαι 19 χρονών τώρα. Μετά θα δεις πόσο θα σταθεροποιηθείς και θα γουστάρεις να το κάνεις, φαντάζομαι. Γιατί μιλάς. Καταλαβαίνεις. Εγώ δεν βλέπω ντρέπεσαι. Μιλάς, βλέπω ότι μιλάς. Δηλαδή μπήκες εδώ και μιλάγαμε. Ξέρεις τι, ίσως μπορεί να είναι λίγο το θα με δει κόσμος που με ξέρει και τι θα σκεφτεί. Που αυτό πιστεύω το έχουμε πολλά άτομα, δεν το έχω μόνο εγώ. Ναι, το έχει η κοπέλα μου αυτό, δεν ξέρω γιατί. Ναι. Δεν ξέρω γιατί. Μου λέει και λέω, ίσως είναι. Πρέπει να είσαι λίγο και στα αρχίδια σου. Ναι. Να ξέρεις για να. Πολύ. Ναι, για να τα κάνεις. Δηλαδή, πει εντάξει, ωραία. Και σου λέω κι εγώ, τι θα σε δει και θα κάνει. Σου κορυδέψει. Για 5 λεπτά. Μετά. Ωραία και. Πολλά λέω, 2. Είναι μεγάλο πάτημα αυτό, να ξέρεις, απλά μην το αφήσεις πολύ. Ξεκινά σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται ούτε να πιέστης να τα κάνεις όλα μπαμ στη ζωή σου. Αλλά ξεκινά γιατί είναι σοβαρό αυτό που έχεις στα χέρια σου αυτή τη στιγμή, να ξέρεις. Είναι σοβαρό. Είναι σοβαρό αυτό τώρα. Λίγο ξύπνα, λίγο γιατί δεν είναι. Πώς είναι η συναναστροφή με τόσο μεγάλους ηθοποιούς και τέτοιους ανθρώπους? Πώς νιώθεις, ας πούμε? Όταν ήσουν μικρή, Ναι. εγώ, αν είχα το μελέτη εδώ δίπλα μου, θα νιώθα δέος αυτή τη στιγμή. Εσύ δεν το νιώθεις γιατί τον έχεις συνηθίσει. Το νιώθω πολλές φορές. Ακόμα. Ναι, γιατί τον έχω πολλά χρόνια δίπλα μου και ότι έχουμε μια επαφή καθημερινά. Όχι καθημερινά. Ότι θα το στείλω ένα μήνυμα, ξέρω εγώ, να με βοηθήσει ή οτιδήποτε. Δεν σημαίνει κιόλας ότι δεν νιώθω σεβασμό και ότι θαυμασμό βασικά απέναντί του. Γιατί είναι ένας άνθρωπος που έχει κάνει πολλά θαύμαστα πράγματα. Ναι. Όπως και η Βάσο και η Ρένια. Βασικά όλοι. Όλοι το σημαίνουν. Όλοι. Δεν μπορώ να βγάλω κάποιον από το cast. Ναι, εννοείται ότι πολλές φορές που ξέρεις, καθόμαστε όλοι μαζί και τέτοια, λέω. Φίλε. Ακραίο είναι αυτό, έτσι. Είσαι δίπλα με τόσους ανθρώπους που τι έχουν κάνει. Κατάλαβες. Σας συμβουλεύουν, γιατί είχα ρωτήσει και τη Βάσια, σας νουθετούν καθόλου, δηλαδή τι θα σας πούν, ας πούμε, τους ρωτάτε για με ποιον είσαι πιο κοντά? Εντάξει, πιο κοντά εκτός της Βάσιας. Ναι. Ναι, με τη Βάσια full. Ναι. Γιατί οτιδήποτε θα θέλω να πω, ξέρω εγώ, προβληματισμό. Βγαίνετε καθόλου τώρα που μεγαλώσατε? Δεν βγαίνουμε, γιατί είμαστε και λίγο μακριά, έχει και τη σχολή, οπότε ξέρεις, είναι λίγο αυτή η φάση. Είστε ακόμα. Ναι, καταλαβαίνω. Αλλά θα τύχει, εννοείται, μα είναι να τη πω. Full. Παλιά που. Ναι. Μωρά. Είμαστε πολύ πιο κοντά πλέον. Ναι. Εντάξει, εκτός της Βάσιας είναι ο Μελέτης και η Βάσο. Ναι. Που λογικό, γιατί είναι και οι γονείς μας. Χτίζεται και σχέση ουσιαστική αυτή. Δηλαδή είναι οι γονείς σας στη σειρά, αλλά χτίζεται και ουσιαστική σχέση στην πραγματικότητα, έτσι. Ναι, γιατί κιόλας όταν απευθύνεσαι σε παιδιά, απευθυνόσουν και πλέον απευθύνεσαι σε ενήλικα παιδιά. Δηλαδή είναι διαφορετικό. Μπορείς να πεις άλλα πράγματα. Οπότε σίγουρα χτίζεται κάτι μεγαλύτερο από αυτό που υπήρχε πριν. Πες μια κουβέντα που σου έχει πει κάποιος και τι θυμάσαι. Σε μια δύσκολη στιγμή, σε ένα γύρισμα. Μου έχουν πει ότι αντί απλά να το λες, ζήστο. Ναι. Ποιος το είπε αυτό? Μου το έχει πει και η Βάσο και η Βίβιαν, η κοντομάρη. Γιατί υπάρχουν δύσκολες στιγμές. Οπότε όταν εγώ θα βρεθώ σε μια δύσκολη φάση εκείνη την ώρα και θα το καταλάβουν γιατί το βγάζω. Τι παθαίνεις όταν... Στρεσάρομαι βασικά. Ναι. Γιατί θέλω να βγάλω ένα αποτέλεσμα που εμένα θα μου άρεσε να δω. Οπότε όταν δεν μπορώ να το βγάλω εκείνη την ώρα, αρχίζω να αγχώνομαι περισσότερο και η φάση πάει λίγο έτσι. Οπότε όταν αγχώνομαι, έχει τύχει πολλές φορές να πούν, ξέρεις, μην αγχώνεσαι, το βλέπω. Και λες, ωραία. Οπότε ναι, αυτό το μην το λες απλά ζήστο είναι αυτό που μου έχει μείνει περισσότερο. Εκείνοι πώς τους βλέπεις να λειτουργούν? Δηλαδή πώς είναι να λες εσύ μια ατάκα και πώς είναι να λέει η Λασκαράκη και ο Μελέτης μια ατάκα? Δηλαδή βλέπεις πώς λειτουργεί το ύφος τους και προσπαθείτε να το οικειοποιηθείτε προκειμένου να εκφράσετε σε μια διαφορετική κατάσταση το ίδιο. Καταλαβαίνεις την εκφραστικότητά τους σαν ηθοποιοί? Ναι. Το καταλαβαίνω. Πάρα πολύ. Το έχω παρατηρήσει φορές που, ας πούμε, μπορεί να γελάμε ή να σημαίνει οτιδήποτε και να πρέπει να σοβαρέψει εκείνη την ώρα. Το κάνουν έτσι.
Μέσα στη σειρά λες. Ναι. Δηλαδή, άμα υπάρχουν και σκηνές που πρέπει άλλος να κλάψει. Πολύ δύσκολο. Αυτό, για πες αυτό. Φίλε, είχαμε σκηνή που ήταν η Βάσο Τι και. ψωμί έδωσες. Πες το. Ναι, ήμασταν εγώ η Βάσια και η Βάσο σε μια σκηνή. Ναι. Σε ένα επεισόδιο και έπρεπε λίγο να είναι πιο συγκινητική. Και παίζουμε και κάνουμε πρόβα και πάμε στη λήψη. Ναι. Και μιλάμε και ξαφνικά βλέπω τη Βάσο να αρχίζει να κρίζει και να με έτσι. Και λέω. Μιλάτε, Πώς? ενώ γράφει η κάμερα, ας πούμε, για το γύρισμα. Ναι, και εντάξει, όταν δεν το έχεις συνηθίσει όλο αυτό, δεν το έχεις ζήσει, δεν μπορείς να το κάνεις, σου φαίνεται ακραίο. Και μου ήρθε και εμένα εκείνη την ώρα να κλάψω, δηλαδή φαντάσου. Λέω. Σε επηρεάζει κιόλας. Ναι, ήταν όντως ακραίο. Είναι βάση λασκαράκι, ξέρω εγώ. Σου δείχνουν πολλά που δεν τα είχα καταλάβει παλιότερα. Και το πώς θα δώσεις χρώμα και ροή σε αυτά που λες. Είναι πολλά, είναι πάρα πολλά πάνω στη φάση αυτή που γυρίζεις. Έχω μια ερώτηση που λέει. Ναι. Είχε σκεφτεί ποτέ ότι βαρέθηκες τότε, όχι τώρα, στα γυρίσματα, τότε, όταν ήσουν μικρή, ότι ρε παιδί μου δεν μπορώ άλλο, έχω πιεστεί πάρα πολύ και θέλω να φύγω. Επειδή βίωνες πίεση από μικρούλα. Και είναι περίεργο αυτό. Όχι. Για ένα μικρό παιδί. Ναι, Σου άρεσε τόσο πολύ? Ναι, μου άρεσε γιατί δεν το έβλεπα ως δουλειά τότε. Το έβλεπα ως ένα χόμπι. Ως κάτι που μου δίνει κάτι έξτρα μες στη μέρα μου. Και επειδή περνούσαμε όντως καλά μέσα στα γυρίσματα, είχαμε ένα ωραίο κλίμα. Ευχάριστο. Δεν είναι ότι το έβλεπα ως κάτι που μου δίνει βάρος. Λίγο ίσως το ότι ήταν πάλι μακριά και έπρεπε λίγο αυτό το μετά το σχολείο καπάκι. Σας έπαιρνε άτομα από την παραγωγή και σας πήγαινε? Όχι. Με τον μπαμπά μου πήγαινα. Α, ναι. Τότε ήταν υποχρεωτικό να είσαι με κάποιον γονέα. Πώς έγινε αυτό? Ήμασταν ανήλικες γι' αυτό. Έπρεπε να έχεις κάποιον. Εγώ είχα παίξει όταν ήμουν μικρό σε μια σειρά που λεγόταν Το 10 του Καραγάτσι. Ναι. Δεν θα το ξέρεις εσύ. Η Βάσο και η Μελίσσα το ξέρουν. Και γινόταν σε ένα εγκαταλελειμμένο στούντιο. Έχω κάνει και πολλές διαφημίσεις εγώ μικρούλης και έχω παίξει ένα έργο σε αυτό. Αλλά είχα, όχι σαν εσάς το ρόλο σας, πολύ μικρός ρόλος, γιατί ήμουνα 4 χρονών κιόλας, σε 6. Οπότε είχα πολύ λίγες σκηνές που μίλαγα στη μάνα μου και στον πατέρα μου. Και μας έπαιρνε άτομα από την παραγωγή και μας πήγαινε. Βέβαια ήταν το 2004 τότε. Κατάλαβα, όταν γεννήθηκε εσύ. Δεν ήμουν ιδέα βασικά εγώ τότε. Ναι. Όταν γεννήθηκε, ναι, κάτι τέτοιο. Κάθεται σε όλο το γύρισμα ο πατέρα σου ή φεύγει? Καθόταν. Ο Χριστός και η Παναγία. Ο άνθρωπος. Άσε, έχει περάσει πολλά. Τι είναι. Να κάθεται με το κινητό στον καναπέ. Κάτσε, δεν το παρακολουθεί? Όχι, ήταν έξω. Α, δεν επιτρέπεται? Επιτρέπεται. Α, μπορεί άμα θέλει. Ναι. Αλλά εντάξει, ο πατέρας Αλλά σου. εγώ δεν ήθελα. Α, ντρέπεσαι εσύ να βλέπει ο πατέρας σου? Πάρα πολύ. Ο πατέρας μου μόνο. Σωστό. Μόνο με τους φίλους μου είμαι κομπλέ να το βλέπουν. Που και εκεί. Το έχετε αυτά τα Είμαι κορίτσια, το έχετε, ναι. Ναι. Δηλαδή. Δεν μπορώ να με κοιτάνε. Ναι, όχι, κάτσε. Ο κάθε άνθρωπος, επειδή έχει συνηθίσει στο comfort zone, μπορεί να θες αυτό για να εκφραστείς. Δεν είναι κατακριτέο. Ναι. Είναι normal. Πάντα δεν ήθελα να με κοιτάνε οι γονείς μου. Οι γονείς σου. Και οι συγγενείς μου. Και οι συγγενείς σου. Η κάμερα και το γυαλί και 2 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια, μια χαρά είσαι. Ναι, δεν με ξέρουν. Βασικά, ξέρεις τι, έχω πολλά προβλήματα μάλλον τώρα που το ξανασκέφτομαι. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Γιατί ήρθα, λέει. Γιατί κάνω ψυχοθεραπεία τώρα. Πάμε στη σχέση σου. Το λες? Ναι. Σε ρώτησα κιόλας. Πόσο καιρό είσαι σε σχέση, λοιπόν? 1,5 χρόνο. Και πώς νιώθεις γι' αυτό? Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Εντάξει, τον έχω βασανίσει πάρα πολύ. Γιατί? Είμαι λίγο δύσκολος χαρακτήρας. Για πες τις δυσκολίες σου. Ωραία. Λοιπόν, γενικά. Πες ένα αρνητικό χαρακτηριστικό δικό σου, ρε παιδί μου. Ναι. Θέλω να μου πεις πώς φαίνεται να έχει σχέση, ας πούμε, ρε παιδί μου. Πώς σου ακούγεται αυτό? Γιατί και για μένα πρωτόγνωρο είναι. Και εσένα πρωτόγνωρο είναι, φαντάζομαι. Πρώτη φορά είμαι εγώ. Πρώτη φορά δεν κάνεις σχέση. Ναι. Πώς φαίνεται? Βασικά. Ναι. Οι άλλοι θα ήταν πιο μικροί, θα σου λέω να κάνεις. Εντάξει, ναι, καμία σχέση. Επειδή το έχω ψιλοσυνηθίσει τώρα, δεν είναι ότι μου φαίνεται ακόμα ακραίο, έχω σχέση και δεν το βλέπω έτσι. Όπως στην αρχή. Ναι, εντάξει, στην αρχή ήμουνα πολύ πιο. Έχω σχέση. Εντάξει, είναι ο ενθουσιασμός διαφορετικός. Σίγουρα. Αλλά πλέον, επειδή τον άνθρωπο αυτόν τον ξέρω 3 χρόνια και είμαστε 1,5 χρόνο μαζί. Δηλαδή δεν είναι ότι. Πώς γνωριστήκατε? Άκου. Έχουμε κοινή ξαδέρφη. Θα το πάω από αυτό το κομμάτι. Δεν είμαστε συγγενείς. Να το διώξουμε? Όχι. Το έχω ξαναπεί. Δεν είμαστε συγγενείς.
Παρ' όλα γιατί- αυτά που πολλοί νομίζουν. Όχι. Μας τρελάνε. Είναι ξαδέρφοι, έχουν είναι δυνατόν. Όχι. Και απλά επειδή τύχαινε τότε που τον γνώρισα να έρχεται πολύ στην ξαδέρφη μου. Καλά, καμία σχέση με το τώρα εντωμεταξύ, γιατί ήμουν 16 χρονών. Οπότε. Ναι. Έτσι γνωριστήκαμε. Δεν έχει κάτι άλλο αυτή η Δεν ιστορία. έχει. Ναι. Και τι με ρώτησες να πω. Μας αρέσει η σχέση, πώς περνάς, ρε Μ' αρέσει, φίλε, δεν θα ήμουν σε σχέση αν δεν το μ' άρεσε. φαντάζομαι, ρε φίλε. Ναι, εντάξει, σίγουρα υπάρχουν και φάσεις που είναι πολύ διαφορετικές. Δηλαδή, δεν μπορείς σε μια σχέση να είσαι πάντα εδώ, θα είσαι και εδώ. Θα είσαι... Εγώ αυτό βλέπω. Δεν γίνεται να είναι όλα ρόδινα, δεν είναι σχέση. Για μένα αυτό. Δεν είναι. Το να είναι πάντα όλα τέλεια. Γίνεται. Βαρετό είναι, Βαρετό. Όταν είσαι σε μια ανθρώπινη σχέση, είτε είναι φιλική είτε ερωτική, και κυρίως ερωτική, γιατί ο άλλος σε μαθαίνει πάρα πολύ ως άτομο. Και ειδικά με περνάτε πάρα πολύ χρόνο μαζί, θα καταλαβαίνει και τις αναποδιές σου και τα πάντα. Περνάτε χρόνο μαζί. Ναι, αρκετό. Οπότε, γι' αυτό και μπορεί κάποιες φορές που εγώ δεν θα είμαι στην top κατάσταση στη ζωή μου, είτε έχει να κάνει με τη διάθεσή μου εκείνη την ώρα, είτε με κάτι που μπορεί να έχει συμβεί. Ναι, αλλά γιατί μου πεις ότι είσαι δύσκολος άνθρωπος. Γιατί πολλές φορές όταν κάτι δεν. Πώς να το πω. Όταν κάτι δεν μου βγαίνει, δεν θέλω να μιλάω σε άνθρωπο. Και έχω ένα θέμα ότι εκνευρίζομαι πολύ εύκολα. Οπότε, άμα με. Και πριν. Όταν λοιπόν εγώ θα έχω νεύρα εκείνη την ώρα και ο άλλος πάει να μου μιλήσει ή πει κάτι. Είσαι απότομη. Ναι, γίνομαι λίγο απότομη. Το καταλαβαίνεις μετά. Ναι, Ζητάς συγγνώμη. όχι πάντα. Όχι πάντα. Εντάξει. Η ειλικρίνεια είναι σοβαρό. Όχι, ξέρω Είναι πολλά αφοπλιστικό πράγματα. μέσον η ειλικρίνεια, να ξέρεις. Είναι ωραίο. Ξέρω πολλά πράγματα που πάνε λάθος με μένα, παρόλο που πολλές φορές δεν τα λέω. Δεν πάνε λάθος, ρε φίλε. Απλά Πάνε είναι λάθος. Είναι πτυχές του χαρακτήρα Τα σου. λωτάματά μου, ναι, Εντάξει, είναι αυτά. ωραίο. Οκ. Ωραίο. Και ένα θετικό του δικού του χαρακτήρα. Θέλει να φροντίζει πολύ τον οποιοδήποτε. Ναι. Είτε είναι κοντά με τον άλλον, είτε Σαν δεν μαμά. είναι. Ναι, θέλει να βοηθάει πολύ τον Ωραίο κόσμο. είναι αυτό. Και πολλές φορές πάντως του έχω πει ότι ξέρεις. Ξεφεύγεις. Ναι, γιατί ο άλλος μπορεί να μην το εκτιμήσει όπως θα έπρεπε. Όχι, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που όχι δεν εκτιμάνε. Απλά όταν προσφέρεις εσύ επειδή έχεις καλή ψυχή, το εκμεταλλεύονται. Όχι θελημένα όμως. Δηλαδή, δεν το εκμεταλλεύονται τελείως ακούσια. Δηλαδή, μπορεί να δέχομαι εγώ συνεχώς βοήθεια και είστε συναισθηματική πληρότητα από κάποιον και να τον εκμεταλλεύομαι. Ναι. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω 100%. Απλά είναι κάποιοι άνθρωποι που ξέρεις τι, επαναπαύονται στο συναίσθημα ή στην αγάπη ή σε οτιδήποτε. Είτε είναι υλικό, είτε είναι συναισθηματικό αυτό που λαμβάνουν από τον άλλον. Ναι. Που αυτός ο άλλος είναι υπερπλήρης και τα δίνει με πολύ αγάπη και πολύ θέληση. Ναι. Και επαναπαύονται και παίρνουν και δεν δίνουν. Ο άλλος, σκέψου, δύο σώματα, ο ένας άδειος και ο άλλος είναι γεμάτος και να δίνει, να γεμίζει ο ένας και ο άλλος αδειάζει. Απίστευτο αυτό. Ξέρεις τι, έχω και μία άλλη άποψη που συμφωνώ πάρα πολύ Για ότι πες. είπες. Μπορεί όμως και ο άλλος να καταλαβαίνει ότι του δίνεις πολλά, Ναι. ότι λαμβάνει πολλά, αλλά Να μην μπορεί να δώσει τόσο ναι, πίσω. όχι να μην μπορεί, να μην ξέρει πώς να το κάνει. Πώς γίνεται αυτό, για πες. Γιατί, ωραία, θα σου πω. Παράδειγμα, εγώ Ναι. στην αρχή που δεν είχα ξαναμπεί σε σχέση ποτέ, δεν είχα. Γενικά δεν εκφράζω και πάρα πολύ τα συναισθήματά μου Ναι. στους άλλους. Ναι. Όταν θα νιώσω κάτι τέτοιο διαφορετικό και θα καταλάβω ότι είσαι σε μια άλλη κατάσταση τώρα, άρα υπάρχουν και κάποιες προϋποθέσεις για να λειτουργήσει αυτό που πας να κάνεις, πρέπει να δίνεις κι εσύ, να ανοίγεσαι λίγο παραπάνω. Οπότε εγώ που δεν το είχα ξανακάνει, δεν μπορούσα να καταλάβω ότι δεν κάνεις αυτά που πρέπει. Σε εισαγωγικά πρέπει. Ναι, Ή αυτά οκ. αυτά που ο άλλος θα περιμένει κάτι από σένα. Ναι, αλλά θεωρητικά όταν μήπως ήταν λίγο νωρίς και του γάμισα. Μήπως ήταν λίγο νωρίς και τα ένιωσες αργότερα και δεν τα έχεις νιώσει 100% ακόμα αυτά. Και η πρώτη φορά να είναι, όταν τα νιώσεις, σιγά σιγά τα κάνεις, κατάλαβες. Δεν είναι ότι. Απλά ίσως μέχρι να τα νιώσεις, επειδή είναι η πρώτη σου και είσαι και λίγο μικρό, αλλά μπερδεύτηκες και λες, όπα, κάτι τι μου συμβαίνει τώρα. Γιατί και οι γυναίκες είστε και όντα που σκέφτεστε. Πολύ περίπλοκα. Αυτό το σκέφτεστε, βλέπετε τι έχει εδώ πέρα. Εγώ λέω, ωραία, μια κούμπα. Οι άντρες είναι μια κούμπα, ξέρω εγώ. Κατάλαβες, οι γυναίκες τα βλέπετε διαφορετικά. Πιο πολύπλευρα. Τα κοιτάτε όλα. Τα επεξεργάζεστε πιο πολύ όλα προκειμένου να πείτε, οκ. Στα social media σε φλερτάρουν ή όχι? Ναι. Ναι. Ξέρεις τι, υπάρχουν και τα κομπλέ πεσήματα
Υπάρχουν και τα όχι κομπλέ πεσήματα. Ναι, καταλαβαίνω τι λες, γιατί κι εγώ. Ναι. Έχω φτάσει και σε σημείο να κάνω. Μπλοκ. Όχι, τι μπλοκ. Έχω πάει σε δίωξη. Τι? Γιατί? Γιατί όταν ήμουνα 13-14 χρονών. Σου στέλνε μαλακίες. Μου στέλνε το συγκεκριμένο άτομο που δεν θα έπρεπε να στέλνει σε παιδί. Ήταν υπαρκτό πρόσωπο. Ναι. Και φαινόταν στη φωτογραφία. Ναι. Και έστελνε κακά πράγματα που δεν είναι φυσιολογικά. Και τι έκανες με αυτό? Επειδή η μαμά μου τότε ουσιαστικά έβλεπε τους λογαριασμούς μου όλους, τα έβλεπε όλα. Το είχαμε πει και στον πατέρα μου και πήγαν βασικά, δώσανε τα στοιχεία του και όλα αυτά. Και δεν ξέρω τι έγινε μετά, πάντως εγώ δεν ξαναέλαβα κάτι τέτοιο. Α, δεν σου είπανε προφανώς, μπορεί να τακτοποιήθηκε το ζητούμενο. Ναι, εντάξει, ήμουν και μικρή να μου πούν τώρα συγκεκριμένα. Όχι, και καλά κάνανε οι άνθρωποι. Τι είναι δυνατόν τώρα να. Ναι. Έχω φτάσει σε τέτοιο σημείο. Αλλά εντάξει, τα κλασικά, τα χυδαία τα ξέρεις. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να. Όχι τα χυδαία, ρε παιδί μου, τα ωραία. Τα κανονικά. Ναι, στα story. Τα κλασικά. Ή μπορεί να με δουν έξω και να μου πούνε. Α, και από κοντά. Σε είδα και. Ναι. Εντάξει, ναι, το φλερτ από κοντά δεν είναι και κάτι που εκλείπει πλέον στις μέρες μας. Έχει. Δύο ζωή. Από κοντά, λένε. Από κοντά, ναι, είναι πολύ πιο σπάνιο. Αλλά. Το αγόρι σου ζηλεύει. Ξέρεις τι. Ζηλεύει. Θα σου πω εγώ άμα ζηλεύει. Πω εγώ. Πού κοιτάω, δεν ξέρω πού είμαι, εκεί είμαι. Πεθαίνω, άκου. Αχ, Χριστέ μου. Ρε, ο συγκεκριμένος, μου είχε πει Ναι. ότι όχι τόσο. Δεν μιλάς τώρα, δεν μιλάς καθόλου, να ξέρεις, τελείωσες. Μου είχε πει ότι δεν ζηλεύω τόσο. Γιατί, δεν ξέρω γιατί εγώ είμαι πιο ζηλιάρα. Αλλά εσύ πιστεύεις ότι σου λέει ψέματα και ζηλεύει λίγο παραπάνω. Ναι, απλά δεν το δείχνει. Ναι. Ρε, τι άβολο. Άβολο. Που είναι από πίσω και τώρα εγώ μιλάω για αυτόν, αλήθεια. Από πίσω, Εγώ πιστεύω ότι θα ήταν και λίγο πιο περίεργο να ζηλεύεις για κάτι το οποίο από τη στιγμή που υπάρχει με αναγνωρισιμότητα και ο κόσμος θα σε δει, θα γίνουν και αυτά. Αν υπάρχει τόσο μεγάλη ζήλια πάνω σε αυτό το κομμάτι, μετά κι εγώ μπορεί να νιώθω περίεργα με αυτό. Το σκέφτομαι κι εγώ μαζί σου, μην νομίζεις. Ναι. Όχι, συζητάω και σκέφτομαι κι εγώ. Τα σκέφτομαι κι εγώ πώς θα. Δηλαδή. Ναι. Άλλο να έρθει κάποιος και να είναι και αυτός μπροστά και εκείνος μπροστά και να συμβεί ένα σημάδι, γιατί κι εγώ δεν θα ήμουν Και θα σου πω και κάτι τώρα. Υπέρ του. Φουλ! Να ξέρεις, είναι πολύ καλό που είναι δίπλα σου, σε στηρίζει και σε αγαπάει και είσαι δημόσιο πρόσωπο και εκείνος δεν είναι. Θα υπάρχουν άνθρωποι που θα εκδηλώνουν τεράστια ζήλια σε αυτό. Γιατί δεν μπορούν όλοι να διαχειριστούν ότι είναι με έναν στάρ. Κατάλαβες πως με ένα αναγνωρίσιμο πρόσωπο το θέλεις έτσι. Ναι. Με μια κοπέλα διάσημη στην τηλεόραση που είναι μόλις 19 χρονών και έχει όλα τα φώτα πάνω της. Δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν όλοι. Αν εκείνος το διαχειρίζεται σωστά, Ναι. τότε κάνει κάτι πολύ καλά. Ισχύει. Γελάς. Δεν το δίνω, ναι, μωρέ, εντάξει. Λέω. Έτσι. Σε έφτιαξα. Άστα αυτά. Το show θα συνεχίσει κι άλλη χρονιά. Δεν μπορώ να πω κάτι με σιγουριά τώρα, γιατί δεν έχει επισημοποιηθεί και κάτι και είναι και πολύ νωρίς βέβαια να υποθεί κάτι τέτοιο. Θα δείξει, υποθέτω, όταν τελειώσει αυτή η σεζόν. Θέλεις εσύ, φαντάζομαι. Τώρα πηγαίνει πάλι καλά σε νούμερα. Ναι, απλά εντάξει, θα χρειαστεί λίγο και δουλειά μέσα μου για να μην το βλέπω ως κάτι τόσο αγχωτικό. Γιατί εγώ με αυτό. Αγχώνεσαι πολύ, ναι, με αυτό έχω θέμα τώρα. Όχι με το κομμάτι της δουλειάς, με το κομμάτι το πώς το διαχειρίζομαι εγώ. Δηλαδή. Πώς να το εξηγήσω. Εγώ γενικά έχω ένα θέμα όταν πρέπει να μιλήσω και να πω κάτι που πρέπει να το μάθω και να το πω με στημένο τρόπο. Ότι δεν μου βγαίνει τόσο φυσικά ή όπως θα ήθελα. Μαζί σου είμαι εγώ. Ναι. Όλη μου ζωή. Ναι, και μπορεί κάπως να μπερδευτώ ή να τα πω πιο γρήγορα επειδή στρεσάρουμε εκείνη την ώρα, ξέρεις, να μιλήσω κάπως. Οπότε, άμα αυτό δεν λειτουργήσει και δεν δουλευτεί βασικά, όπως θα πρέπει για να βελτιωθεί, θα υπάρξει θέμα. Για υπάρξει θέμα. Κανένα. Μια χαρά. Καλά. Πώς το πες αυτό. Καλά. Καλά. Εντάξει, θα είμαστε. Είναι η ματαιοδοξία μου αυτή. Τη βλέπεις ότι βγαίνει προς τα έξω. Σιγά μου, τη ματαιοδοξία που έχεις 19 χρονών. Ρώτα τον. Μες στην τρέλα είσαι και τη χαρά είστε. Παιδιά, πλάκα μας κάνετε τώρα. Μας τρελάνετε τελείως. Θα ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε. Και αυτό που ξέρουμε θα ξεχάσουμε εδώ πέρα μέσα. Αυτό το ρημάδι. Εδώ πέρα μέσα. Σε ποιον άνθρωπο στη ζωή σου Ναι. μπροστάς
Θέλω να το σκεφτείς καλά. Πολύ Ωραία. καλά. Πάρ' το χρόνο, δεν σε πιέζει κανείς. Σε ποιον άνθρωπο στη ζωή σου χρωστάς ένα τεράστιο ευχαριστώ και γιατί. Όχι μόνο συγγενή, μπορεί να είναι κάποιος μέντορας. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Σκέφτηκα. Για πες το. Χρωστάω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κοπέλα που με προώθησε σε ό,τι έχω κάνει μέχρι στιγμής. Ποια είναι αυτή? Ήταν η γραμματέας του φροντιστηρίου στα αγγλικά. Τι όταν λες ήμουν τώρα? 8 χρονών. Μου έδωσε ένα χαρτάκι και μου λέει: είναι ένα τηλέφωνο του πρακτορείου που ξέρω. Είσαι πολύ όμορφο κορίτσι. Θες να πας? Και εγώ μου κάπως: οκ, ναι, ευχαριστώ. Και πήγα στο πρακτορείο, έκανα εγγραφή και από τότε η audition και όλα αυτά, τα casting έγιναν από το πρακτορείο. Αυτό έγινε. Ναι. Οπότε η Γρηγορία. Κυρία Γρηγορία, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Αλήθεια, ναι, είναι... Ακραίο, το έχεις πει πουθενά αυτό. Ναι, το έχω πει πιο παλιά, δεν θυμάμαι πού. Ναι. Αλλά το έχω αναφέρει. Φιλίες έχεις αλλάξει ή ακόμα είσαι... Έχεις παρεξηγηθεί, έχεις τσακωθεί, έχεις κάνει τέτοια? Φοβάσαι να τσακωθείς με τις φίλες σου ή όχι? Πάρα πολύ. Γιατί? Δεν είμαι άνθρωπος που θέλω να τσακώνομαι Γιατί, γενικά. γιατί? Προτιμάς από το να τσακωθείς να πεις ψέματα? Κοίταξε την ρε, πού στα Ρε. τα έχω βγάλει όλα. Τι μου κάνετε ζου. Τίτλος. Δυστυχώς. Όχι τα ψέματα που θα καταλάβεις ότι αν το πεις αυτό τώρα... Λευκά ψέματα που λέμε. Λευκά. Τα λευκά Ναι, είναι αλλά τα μικρά. δεν θέλω και παράλληλα να τα λέω, γιατί ξέρω ότι μετά θα μπορώ να το φάω στη μούρη Ναι. και να γίνει χειρότερο. Μμ. Δηλαδή, το ξέρω αυτό. Αλλά τι ψέμα εννοείς εσύ για να μην τσακωθώ? Σου λέει η φίλη σου η Γεωργία. Ναι. Ο Νίκος είναι καλό παιδί, πολύ, που έχω βρει και πιστεύω ότι είναι για μένα. Ο Νίκος, το αγόρι της. Ναι. Πώς φαίνεται ο Νίκος? Α, τέτοια ψέματα. Και να είναι ο Νίκος για τον Μπούτσο τώρα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Όχι, θα το πω ότι είναι. Α. Δεν έχω θέμα σε αυτό το κομμάτι. όχι, το έχω. Τέτοια φάση έχω λέω, πει. ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Γιατί τι Όχι. εννοούσες? Ενώ κάτι που να φταίω και το ξέρω ότι φταίω. Δηλαδή. Δεν μου ήρθε κάτι συγκεκριμένο τώρα. Α, δηλαδή να έχεις κάνει τρέλα εσύ και να μην πεις ότι έχεις κάνει τρέλα. Να έχεις Ναι. κάνει χαζομάρα και να μην το πεις. Ναι, μπορεί. Μπράβο, μια Αλλά, χαρά είσαι. Βγάλεις. Βγεις να παίξω. αλλά ρε φίλε, ναι, δεν θέλω να το κάνω και το αποφεύγω. Δηλαδή δεν το έχω κάνει πολλές φορές από ότι. Στους γονείς μπορώ σου να λες ψέματα. Όχι. Δεν θα το. Όχι, δεν νομίζω. Δεν Ήθελα, θα. ήθελα να πεις ναι για να το βάλω σαν τίτλο. Κατάλαβες. Τι λέει ψέματα. Ναι, θες τσάι, εσύ τώρα το ξέρω, αλλά. Όχι, ρε παιδιά, εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το podcast. Εντάξει, πώς φάνηκε? Πολύ ωραίο. Εγώ ήθελα κι άλλο, αλλά εντάξει, καταλαβαίνω ότι μας πιέζει ο χρόνος. Δεν μας πιέζει ο χρόνος. Και πόση ώρα θα βγει το βίντεο? Α, ναι, εντάξει, αυτό ναι. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ που βγάλα τα προβλήματά μου. Λέει και ξανά ψέμα. Για ψυχολόγο. Αυτό ήταν το podcast μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν δίπλα Εγώ μου. ευχαριστώ. Χάρηκα πολύ. Κι εγώ. Να κάνουν ένα Like, like comment, subscribe, και ένα. καμπανάτι. Ξέρω εγώ τι άλλο. Όχι στην τύχη. Follow. Και follow Ναι. και subscribe και like. Δεν έχει follow, έχει subscribe εδώ πέρα. Follow Είμαστε στα social εννοώ. στα social media. Ναι, θα έχω τα δικά σου από κάτω και τα δικά μου και τα στούντια και τα μούντια και όλα αυτά. Φιλιά πολλά, φιλιά στα μούτρα. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια!